Βλέπουμε πρώτα τον τοίχο που έχουμε να κάνουμε, το μέρος που θα βάλουμε την πέτρα και παίρνουμε το ανάλογο κομμάτι, έτσι. Εδώ θέλουμε να έρθουμε πρόσωπο εδώ. Λοιπόν, σημαδεύουμε. Και κάνουμε, επειδή η πέτρα είναι ανώμαλη, έτσι, προσπαθούμε να την κάνουμε ευθείες γραμμές για να μπορέσει να έρθει η άλλη πέτρα να κουμπώσει απάνω. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Αφού κόψαμε το κομμάτι, κάνουμε τις ίδιες κινήσεις όπως κάναμε στο πρώτο. Λοιπόν, χτυπάμε την πέτρα με το σφυρί να χαλάσουμε τις ευθείες, είπαμε. Βάζουμε το κομμάτι να δούμε αν μας ταιριάζει, έτσι, και αν δεν ταιριάζει το ξαναφτιάχνουμε. Εδώ βλέπω θα μας ταιριάξει. Λοιπόν, με λίγη προσπάθεια. Λοιπόν, βάζουμε την καλή την κόλλα που λέμε, την πανάκριβη. Θα φέρω μια τσόντα από κάτω να βάλω ένα πόντο περίπου. Πιο μικρό λίγο. Ωραία. Χρησιμοποιούμε τέτοιες σφήνες για να σηκώνουμε, έτσι. Λοιπόν, φέρ την πύχη. Τώρα ο τοίχος είναι μικρός, έτσι βάζουμε πύχη. Όταν ο τοίχος είναι μεγάλος βάζουμε οράματα, αυτονόητο. Λοιπόν, πάμε άλλη πέτρα. Κοιτάζουμε τα χρώματα που έχει η μπαλέτα πάνω οι πέτρες μας και ανάλογα να μην βάζουμε δύο κόκκινα μαζί, δύο άσπρα μαζί, δύο πορτοκαλί μαζί. Θα προφέρω καμιά από εκεί εσύ. Λοιπόν, εδώ. Εδώ έχουμε 12 πόντους. Πάμε εδώ 12 πόντους περίπου εδώ θα μας έρθει. Για να έρθει να κουμπώσει εδώ. Λοιπόν, τώρα κόβουμε. Να πούμε κάτι άλλο που ξεχάσαμε, έτσι. Την κόλλα τη χρωματίζουμε με ό,τι χρώμα υλικό έχουμε. Δηλαδή, σαν φέρει λίγο το φούμο και το μαύρο. Αυτή η συγκεκριμένη είναι γκρι και την κάνουμε, είναι άσπρη κόλλα. Δεν ξέρω εκεί τι έχετε εσείς. Εμείς έχουμε φούμο μαύρο. Άστο. Και εδώ είναι κίτρινο. Κίτρινο. Όταν έχουμε να περάσουμε υλικό κίτρινο, πού είναι? Να, το πεπέμ. Αυτό εδώ είναι άλλη πέτρα, είναι κίτρινη, κόκκινη. Χρωματίζουμε και την γκόλα την κάνουμε κίτρινη, έτσι. Αυτό έπρεπε να το πούμε στην αρχή, δεν πειράζει, το ξεχάσαμε. Παρένθεση, προχωράμε.
Προσπαθούμε τις γωνίες να τις κάνουμε να μην είναι γωνία έτσι, να είναι στρόγγυλες κάπως, να μην... Ωραία. Και βήμα τρίτον βάζουμε κόλλα. Ωραία. Λοιπόν,